Τις ίδιες τιμές εκκίνησης που ίσχυσαν στην προηγούμενη δημοπράτηση, αλλά διαφορετικούς όρους θα περιλαμβάνει ο νέος διαγωνισμός για τις δύο επίμαχες καντίνες σε Αγίους Αποστόλους και Χρυσή Ακτή, οι οποίες θα λειτουργήσουν και πάλι από 1η Ιουλίου. Η Οικονομική Επιτροπή συνεδρίασε εκτάκτως για να καταρτήσει τους όρους του διαγωνισμού, που θα γίνει πιθανότατα στις 27 Ιουνίου. Οι τιμές εκκίνησης παραμένουν στις 16.000 ευρώ για το ένα αναψυκτήριο και 20.000 ευρώ για την άλλη επιχείρηση. Λάβαμε υπόψη μας ότι τα συγκεκριμένα αναψυκτήρια θα λειτουργήσουν από 1η Ιούλη, διότι ο διαγωνισμός με βάση το νομοθετικό πλαίσιο θα γίνει μετά από 10 μέρες από την απόφαση της Οικονομικής Επιτροπής. Θα γίνει τέλος του μήνα δηλαδή ο διαγωνισμός, οπότε θα ανοίξουν αναψυκτήρια 1η του Ιούλη, εκτιμώ εγώ. Οπότε οι επιχειρηματίες οι οποίοι θα πλειοδοτήσουν θα λειτουργήσουν, θα δουλέψουν λιγότερο χρόνο από τα υπόλοιπα αναψυκτήρια. Ακόμα πιστεύουμε ότι ο Δήμος δεν πρέπει σε καμιά περίπτωση να δρά εκδικητικά, αλλά πρέπει να δίνει ίσες ευκαιρίες σε όλους τους δημότες. Καταλήξαμε ότι θα πρέπει να ξεκινήσει ο διαγωνισμός με τις προηγούμενες τιμές, όπως και ο προηγούμενος διαγωνισμός. Όπως επισήμανε ο κύριος Μαράκης, από τις προϋποθέσεις συμμετοχής στη δημοπρασία απαλήφθηκε ο επίμαχος όρος για την προσκόμιση βεβαίωσης εγγραφής των ενδιαφερομένων από το ΕΒΕΧ, με τη λογική ότι δεν θα πρέπει να αποκλειστεί κανένας. Ο όρος αυτός είχε χρησιμοποιηθεί στην προσφυγή των δύο προηγούμενων πλειοδοτών στην αποκεντρωμένη διοίκηση Κρήτης. Απαλήψαμε τον επίμαχο όρο ότι χρειάζεται η βεβαίωση του εμπορικού και βιομηχανικού επιμελητηρίου, διότι πλέον δεν εκδίδεται αυτή η βεβαίωση από το επιμελητήριο. Οπότε δεν μπορούσαμε να αποκλείσουμε νέους επιχειρηματίες οι οποίοι δεν μπορούν να πάρουν αυτή τη βεβαίωση. Η Οικονομική Επιτροπή προέκρινε κριτήρια τέτοια που να διασφαλίζουν τη λειτουργία υγιούς ανταγωνισμού και τη μεγαλύτερη δυνατή συμμετοχή ενδιαφερομένων, ώστε να υπάρξει τελικά νόμιμος πλειοδότης. Επίσης, δεν έγινε δεκτή η πρόταση της παράταξης ΣΑΡΗ, που είχε κατατεθεί προφορικά και στο Δημοτικό Συμβούλιο, ώστε να μην συμμετέχουν στον τρέχοντα διαγωνισμό οι προηγούμενοι πλειοδότες των δύο καντινών, από τους οποίους ο ένας εκ των δύο είχε προσφύγει στα διοικητικά δικαστήρια, ώστε να παραμείνει ο εξοπλισμός του στην καντίνα, ωστόσο η προσφυγή του απερίφθη από τη δικαιοσύνη. Ναι, σήμερα υπήρξε μια απόφαση ενός δικαστικού οργάνου, το οποίο απέρριψε το αίτημα να παραμείνουν κάποια ψυγεία και κάποια άλλα πράγματα, κάποιος εξοπλισμός εντός των αναψυκτηρίων.